Καλώς ήρθες στο Δημήτρης Love of Science. Είμαστε στην φυσική της τρίτης λυκείου και σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί το δεύτερο μέρος από την ενότητα ανελαστική και πλαστική κρούση, όπου θα δούμε κάποια παραδείγματα και κάποιες χαρακτηριστικές ασκήσεις. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Μου λέει ότι πάνω σε ένα λίο οριζόντιο επίπεδο έχω ένα πατίνι, μια σανίδα σίγμα 3, σώμα 3, το οποίο έχει μια μάζα M κεφαλαίο. Η σανίδα μπορεί να κινείται πάνω στο οριζόντιο επίπεδο χωρίς τριβές. Και πάνω στο σίγμα 3 έχω ένα σώμα σίγμα 2 με μάζα μη2, όπου το σώμα παρουσιάζει συντελεστή τριβής ολίσθησης μη με την οριζόντια σανίδα. Ένα βλήμα μάζας μη1 έρχεται με ταχύτητα V0. Αυτό εδώ έρχεται από αριστερά προς τα δεξιά και την στιγμή ακριβώς που συμβαίνει η πλαστική κρούση, το βλήμα έχει ταχύτητα V0. Το βλήμα λοιπόν είναι το σίγμα 1 σώμα. Και μου λέει ότι η κρούση μεταξύ του σίγμα 1 και σίγμα 2 είναι κεντρική και πλαστική, ενώ η χρονική διάρκεια της κρούσης είναι αμεληταία και μου ζητάει να υπολογίσω κάποια πράγματα. Το πρώτο πράγμα που μου ζητάει είναι να βρω την κοινή ταχύτητα που θα αποκτήσουν τα σώματα. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Πρώτα απ' όλα, για την πλαστική κρούση του βλήματος σίγμα 1 και του σίγμα 2 ισχύει η αρχή διατήρησης της ορμής, διότι το σύστημα είναι μονωμένο. Έτσι λοιπόν θα έχουμε ότι το Π ολικό πριν θα ισούται με το Π ολικό μετά, δηλαδή η ορμή του σίγμα 1 αρχικά θα ισούται με την ορμή του συσσωματώματος τελικά. Δηλαδή, μάζα 1 του βλήματος επί V0 θα ισούται με μάζα 1 και μάζα 2 επί VE, όπου V η ταχύτητα του συσσωματώματος αμέσως μετά την κεντρική και πλαστική κρούση. Λύνοντας λοιπόν εδώ, θα πάρουμε ότι το V είναι το μη1 προς μη1 και μη2 επί V0. Να λοιπόν ποια είναι η ταχύτητα του συσσωματώματος που θα δημιουργηθεί αμέσως μετά την πλαστική κρούση του σίγμα 2 με το βλήμα, και το σύστημα αυτό με αυτή τη ταχύτητα θα ξεκινήσει να κινείται πάνω στη σανίδα. Στο σύστημα σίγμα 1, σίγμα 2, συσσωμάτωμα δηλαδή, και σίγμα 3 δεν ασκούνται εξωτερικές δυνάμεις. Γιατί αν το καλοσκεφτείς, υπάρχει μόνο η τριβή μεταξύ των δύο επιφανειών, η οποία όμως είναι εσωτερική δύναμη. Άρα λοιπόν θα ισχύει και πάλι η αρχή διατήρησης της ορμής. Και κάποια στιγμή τα δύο αυτά σώματα θα αποκτήσουν κοινή ταχύτητα. Τι εννοώ με αυτό? Πρόσεξέ με.
Εδώ έχω το σώμα σίγμα 2 με το βλήμα σφινωμένο. Καθώς λοιπόν κινήθηκε από εδώ προς τα εδώ, η ταχύτητά του σε σχέση με τη σανίδα μειώνεται λόγω της ύπαρξης της τριβής. Παράλληλα η σανίδα έχει τεθεί σε κίνηση. Κάποια στιγμή λοιπόν, όπου αυτό θα κινείται με V και η σανίδα θα κινείται με V, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι το σώμα, το συσσωμάτωμα για την ακρίβεια, έχει σταματήσει πλέον να κινείται ως προς τη σανίδα. Αν λοιπόν εγώ πάω να εφαρμόσω την αρχή διατήρησης της ορμής, τι θα έχω παιδιά εδώ? Θα έχω ότι το P ολικό είναι σταθερό και άρα το γυρίζω σε μετρική απευθείας. Το μη1 και μη2 επί V που είναι η κοινή ταχύτητα θα ισούται με μη1 και μη2 και μη3 επί V που είναι η κοινή ταχύτητα και των τριών σωμάτων πλέον. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις, εδώ έχω την ορμή του συσσωματώματος που δημιουργήθηκε. Και πότε την έχω εδώ? Ακριβώς αμέσως μετά το πέρας της κεντρικής και πλαστικής κρούσης. Αυτή η ορμή λοιπόν θα παραμείνει σταθερή και άρα θα είναι ίση με την ορμή που θα αποκτήσει ολόκληρο το σύστημα όταν πλέον το συσσωμάτωμα έχει σταματήσει να κινείται ως προς τη σανίδα, δηλαδή αυτά τα δύο έχουν αποκτήσει κοινή ταχύτητα με την οποία κινούνται ως προς τον ακίνητο παρατηρητή που βρίσκεται εδώ και τα παρακολουθεί. Από εδώ λοιπόν θα πάρουμε ότι η κοινή ταχύτητα θα είναι το μη1 και μη2 προς μη1 και μη2 και μη3 και όλο επί το V, δηλαδή την ταχύτητα που απέκτησε το συσσωμάτωμα αμέσως μετά την κρούση. Εδώ λοιπόν έρχεσαι και κάνεις αντικατάσταση των όποιων αριθμητικών δεδομένων της άσκησης και βρίσκεις την κοινή ταχύτητα του συστήματος. Το δεύτερο ερώτημα, κλασικά, τι άλλο θα μπορούσε να ζητήσει παρά την απώλεια της μηχανικής ενέργειας του συστήματος. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα το υπολογίσουμε αυτό. Η αρχική ενέργεια του συστήματος ήταν τι? Η κινητική ενέργεια του βλήματος, δηλαδή το 1 δεύτερο μη 1 V0 τετράγωνο. Η ολική ενέργεια του συστήματος τελικά θα είναι το 1 δεύτερο επί μάζα συστήματος επί την κοινή ταχύτητα τετράγωνο. Άρα η απώλεια της μηχανικής ενέργειας θα είναι το ΔΕ, δηλαδή ενέργεια ολική αρχική μείον ενέργεια ολική τελική, δηλαδή το 1 δεύτερο μη 1 V0 τετράγωνο μείον το 1 δεύτερο μη 1 και μη 2 και μη 3 επί V τετράγωνο. Εδώ θα με ρωτήσεις, μα γιατί παίρνεις ότι είναι το αρχικό μείον τελικό, αφού εξορισμού το ΔΕ σημαίνει τελικό μείον αρχικό? Σωστή ερώτηση. Επειδή μου λέει απώλεια, σημαίνει ότι το γνωρίζει ότι το ΔΕ είναι αρνητικό. Άρα από εμένα τι περιμένει να του πω? Περιμένει να του πω ουσιαστικά το απόλυτο ΔΕ. Το απόλυτο ΔΕ λοιπόν θα είναι το ε ολικό τελικό μείον το αρχικό σε απόλυτο, που επειδή είναι αρνητικό βγαίνει έξω ο αντίθετός του, άρα θα πάρω αρχικό μείον τελικό. Εδώ θα κάνεις λοιπόν πραξούλες, μπορείς να βγάλεις και το 1 δεύτερο κοινό παράγοντα και θα βρεις την απώλεια της μηχανικής ενέργειας του συστήματος. Το τρίτο ερώτημα μου λέει να βρούμε την
χρονική διάρκεια της κίνησης του συσσωματώματος σ1 σ2 πάνω στη σανίδα μέχρι το συσσωμάτωμα και η σανίδα να αποκτήσουν την κοινή τους ταχύτητα. Αν λοιπόν καθίσουμε λίγο και το σκεφτούμε, το συσσωμάτωμα κινείται προς τα δεξιά, άρα δέχεται μία τριβή T προς τα αριστερά. Και η αντίδραση αυτής είναι η τετόνος, η τριβή δηλαδή που δέχεται η σανίδα από το συσσωμάτωμα καθώς αυτό κινείται πάνω στη σανίδα. Όπως γνωρίζεις από μικρότερες τάξεις, επειδή αυτές οι δύο δυνάμεις προκύπτουν από τον τρίτο νόμο του Νεύτωνα, δηλαδή είναι δυνάμεις δράσης αντίδρασης, άρα θα έχουν ίσα μέτρα, δηλαδή το T θα ισούται με το T τόνος και το T τι θα είναι το μη μικρό συντελεστής τριβής, δηλαδή ολίσθησης επί την κάθετη αντίδραση νη που δέχεται το συσσωμάτωμα από τη σανίδα, έτσι δεν είναι, που επειδή το συσσωμάτωμα αυτό δεν κινείται στον κατακόρυφο άξονα, δηλαδή ούτε ύπταται ούτε καταβυθίζεται, άρα το σίγμα των φ είναι 0, δηλαδή το μη1 και μη2 επί G, που είναι το βάρος του σωματώματος, θα είναι ίσο με την νη, έτσι δεν είναι. Άρα λοιπόν από αυτά τα δύο θα πάρουμε ότι το T ισούται με τετόνος, ισούται με το μη1 και μη2 επί G. Κάνεις εδώ αντικατάσταση των αριθμητικών δεδομένων και βρίσκεις πώς είναι η τριβή ολίσθησης μεταξύ των δύο αυτών επιφανειών, του συσσωματώματος δηλαδή σ1 σ2 και της σανίδας σ3. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις ότι αυτή η τριβή είναι και η μοναδική δύναμη που δέχεται το συσσωμάτωμα σ1 σ2 στον οριζόντιο άξονα, στον άξονα της κίνησης, και επειδή αντιτίθεται στην κίνηση του συσσωματώματος, προσδίδει σε αυτό το συσσωμάτωμα λοιπόν μία επιβράδυνση. Ενώ από την άλλη πλευρά η τετόνος προσδίδει μία επιτάχυνση στην σανίδα προς τα δεξιά. Άρα λοιπόν, με δεδομένο ότι το σίγμα των F στο συσσωμάτωμα βλήμα σώμα, 1-2 στο βάζω εδώ, είναι το μη επί το α1 ας την πω, και με δεδομένο ότι αυτό το σίγμα των F είναι το T, άρα λοιπόν παίρνω ότι το μη1 και μη2 επί G ισούται με μη1 και μη2 που είναι η μάζα, να την βάλω εδώ πέρα ολικό, η μάζα του σωματώματος επί το α1, και άρα αυτό το α1 θα είναι το μη1 και μη2 επί G προς μη1 και μη2, δηλαδή θα είναι το μη επί G, γιατί η παρένθεση θα φύγει με την παρένθεση. Παράλληλα, το σίγμα των F που δέχεται το σώμα 3 θα είναι και αυτό το μάζα 3 επί α2, ας πούμε, την επιτάχυνση που θα δεχτεί. Και άρα λοιπόν τι θα έχω εδώ, παιδιά? Θα έχω ότι το σίγμα F3 είναι η τετόνος όμως, άρα το μη1 και μη2 επί G θα ισούται με το μη3 α2, και άρα το α2 θα είναι το μη1 και μη2 επί G διαμάζα σώματος 3. Να λοιπόν πώς μπορώ να βρω
την επιβράδυνση του σωματώματος κατά την κίνησή του σε σχέση με τη σανίδα και πώς μπορώ να βρω και την επιτάχυνση της σανίδας. Εδώ το μη 3 μου το έχει δώσει μη κεφαλαίο, άρα θα το βάλω μη κεφαλαίο, παιδιά. Από τα δεδομένα είναι μη κεφαλαίο. Εδώ λοιπόν θα κάνεις αντικατάσταση και θα βρεις και το α2. Και πάμε τώρα να σκεφτούμε με έναν πολύ σύνθετο τρόπο σκέψης πρώτης λυκείου. Γιατί ουσιαστικά, παιδιά, η άσκηση αυτή δεν απαιτεί τίποτα περισσότερο από καλή γνώση φυσικής της πρώτης λυκείου. Τι έχουμε λοιπόν εδώ πέρα να σκεφτούμε? Η σανίδα αρχικά ήταν ακίνητη και τώρα λόγω της επίδρασης της τετόνος δέχεται μία επιτάχυνση α2 για πόσο χρόνο? Για χρόνο ΔΤ, όσο διαρκεί η κίνηση του σωματώματος πάνω στην σανίδα, και στο πέρας αυτού του χρονικού διαστήματος ΔΤ ξέρω ότι η σανίδα έχει αποκτήσει την κοινή ταχύτητα V. Με δεδομένο λοιπόν ότι η σανίδα κάνει ευθύγραμμη ομαλά επιταχυνόμενη κίνηση χωρίς αρχική ταχύτητα, καταλαβαίνω ότι η κοινή ταχύτητα που θα αποκτήσει η σανίδα και το σωμάτωμα σε χρόνο ΔΤ θα δίνεται από τη σχέση α2 επί ΔΤ. Και άρα το ΔΤ που μου ζητείτε θα είναι η κοινή ταχύτητα προς την επιτάχυνση του σώματος σίγμα 3 της σανίδας, δηλαδή, εδώ, του πατινιού. Εδώ λοιπόν κάνεις αντικατάσταση και βρίσκεις τον χρόνο που σου ζητείτε. Και ένα τελευταίο ερώτημα μου λέει να υπολογίσω το διάστημα που θα διανύσει το συσσωμάτωμα πάνω στη σανίδα μέσα σε αυτό το χρόνο ΔΤ, μέχρι δηλαδή τα δύο σώματα να αποκτήσουν κοινή ταχύτητα, καθώς επίσης και την μετατόπιση του συσσωματώματος σίγμα 1 σίγμα 2 σε σχέση με το έδαφος, με έναν ακίνητο παρατηρητή δηλαδή στο έδαφος, στο ίδιο αυτό χρονικό διάστημα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα το υπολογίσουμε αυτό. Πάμε να στο σχεδιάσω λίγο καλύτερα. Να λοιπόν, εδώ είναι η στιγμή στην οποία αναφερόμαστε, όπου το συσσωμάτωμα και η σανίδα έχουν αποκτήσει κοινή ταχύτητα V. Για να δούμε λοιπόν τι έχει συμβεί εδώ. Η σανίδα σίγμα 3 έχει μετατοπιστεί κατά σίγμα 3. Το συσσωμάτωμα ως προς την σανίδα έχει μετατοπιστεί κατά S. Και το συσσωμάτωμα ως προς το έδαφος, ως προς τον ακίνητο παρατηρητή δηλαδή, έχει μετατοπιστεί κατά S2. Σωστά. Το καταλαβαίνεις αυτό? Το συσσωμάτωμα αρχικά ήταν εδώ, τώρα το πίσω μέρος του. Τώρα είναι εδώ. Έχει μετατοπιστεί λοιπόν πάνω στη σανίδα κατά S. Το ονόμασα S. Η σανίδα, το πίσω μέρος ήταν εδώ, τώρα είναι εδώ. Άρα έχει μετατοπιστεί κατά S3. Το συσσωμάτωμα σε σχέση με τον ακίνητο παρατηρητή στο έδαφος, ο οποίος τι έβλεπε? Έβλεπε το πίσω μέρος του συσσωματώματος εδώ. Τώρα το βλέπει εδώ. Άρα έχει μετατοπιστεί κατά S2. Τι παρατηρούμε λοιπόν στο σχήμα? Παρατηρούμε ότι το S3 συν το S είναι ίσο με το S2. Έτσι δεν είναι? Το βλέπεις? S3 συν S που κάνει σίγμα 2. Η σανίδα μέσα σε αυτό το χρόνο ΔΤ έχει μετατοπιστεί κατά S3, εκτελώντας ευθύγραμμη ομαλά επιταχυνόμενη κίνηση χωρίς αρχική ταχύτητα. Άρα αυτό το S3 θα δίνεται από τη σχέση 1 δεύτερο α2 που είναι η επιτάχυνση της σανίδας
επί το δέλτα T που βρήκα πριν τετράγωνο. Άρα, από εδώ, με αντικατάσταση μπορώ να βρω πόσο είναι το σίγμα 3. Έτσι δεν είναι? Το συσσωμάτωμα μετατοπίστηκε ως προς το έδαφος, ως προς το ανακίνητο παρατηρητή, κατά S2, εκτελώντας τι? Ευθύγραμμη, ομαλά, επιβραδυνόμενη κίνηση, με επιβράδυνση α1 που τη βρήκαμε, για χρόνο ΔT που τον έχουμε βρει, και με αρχική ταχύτητα την ταχύτητα V που απέκτησε το συσσωμάτωμα αμέσως μετά την κρούση. Άρα λοιπόν αυτό το σίγμα2 θα είναι το V0 που είναι το V του συσσωματώματος αμέσως μετά την πλαστική κρούση επί δέλτα T μείον 1 δεύτερο α1 δέλτα T τετράγωνο. Κάνοντας λοιπόν εδώ αντικατάσταση βρίσκεις και το S2. Και άρα από αυτή τη σχέση το S θα είναι το S2 μείον S3, όπου εφόσον τα έχεις βρει, κάνεις εδώ την αντικατάσταση και βρίσκεις το S, δηλαδή το διάστημα που διήνυσε το συσσωμάτωμα σίγμα1 σίγμα2 πάνω στην σανίδα. Δηλαδή σε σχέση με παρατηρητή, ο οποίος βρίσκεται και αυτός πάνω στην σανίδα μας. Αυτή ήταν λοιπόν η άσκηση. Και πάμε τώρα να δούμε ένα θέμα με οριζόντιο ελαττήριο. Έχω λοιπόν εδώ ένα ελαττήριο σταθεράς K, το ένα άκρο του οποίου είναι δεμένο σε κατακόρυφο τοίχο. Στο ελεύθερο άκρο έχω προσαρτήσει ένα σώμα σίγμα 1 μάζας μη 1. Τα μεγέθη αυτά θεωρούνται γνωστά, θα σας δίνουν αριθμούς. Και εδώ έχω ένα σώμα σίγμα 2 μάζας μη 2, το οποίο εκτοξεύω με αρχική ταχύτητα V0 προς το σώμα σίγμα 1 από αρχική απόσταση D, η οποία θεωρείται γνωστή, θα σας δίνεται και αυτή. Τόσο το σώμα σίγμα 1 όσο και το σώμα σίγμα 2 παρουσιάζουν με το οριζόντιο επίπεδο συντελεστή τριβής ολίσθησης μη. Άρα λοιπόν παιδιά έχω μίλιο επίπεδο και τα σώματα σίγμα 1 και σίγμα 2 παρουσιάζουν τον ίδιο συντελεστή τριβής ολίσθησης με το οριζόντιο επίπεδο. Δεν μου δίνει την αρχική ταχύτητα με την οποία εκτοξεύω το σώμα σίγμα 2. Μου λέει όμως ότι τα δύο αυτά σώματα συγκρούονται κεντρικά και πλαστικά, ενώ η διάρκεια της κρούσης θεωρείται αμεληταία. Μου λέει ότι τα σώματα σίγμα 1 και σίγμα 2 συγκρούονται κεντρικά και πλαστικά, ενώ η διάρκεια της κρούσης θεωρείται αμεληταία. Παρατηρούμε ότι αμέσως μετά την πλαστική κρούση η μέγιστη συσπήρωση του ελαττηρίου είναι χ-max, την οποία μας τη δίνει. Και μας θέτει μία σειρά από ερωτήματα. Το πρώτο ερώτημα είναι να υπολογίσουμε την αρχική ταχύτητα V0 με την οποία βλήθηκε το σώμα σίγμα 2 από απόσταση D σε απόσταση D από το σίγμα 1. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα λύσουμε αυτό το ζήτημα. Μπορούμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, παιδιά, αλλά νομίζω ότι θα σας μπλέξω πάρα πολύ με σχέσεις, οπότε εγώ θα πάρω τα πράγματα από το τέλος.
Ας θεωρήσουμε ότι καθυστέρησα να παρκάρω και μπήκα στην αίθουσα που παίζεται αυτή εδώ η ταινία καθυστερημένος, και εγώ την ώρα που μπήκα λοιπόν τι είδα? Να βάλω εδώ κάτι ακόμα. Για να το δούμε. Το σώμα σίγμα 2, επειδή το επίπεδο είναι λίγο, προφανώς θα φτάσει με μια διαφορετική ταχύτητα από την V0 και θα κάνει την πλαστική κρούση με το σίγμα 2. Εγώ λοιπόν μπήκα στον κινηματογράφο ακριβώς εκείνη τη στιγμή, όπου έχει γίνει η πλαστική κρούση και έχει δημιουργηθεί ένα συσσωμάτωμα με ταχύτητα V, και με αυτή την ταχύτητα το συσσωμάτωμα θα φτάσει εδώ, όπου αυτό εδώ είναι το Hmax που μου έδωσαν, δηλαδή η μέγιστη συσπήρωση του ελαττηρίου. Για να το δούμε. Ας θεωρήσω εδώ το σημείο Α, εδώ το σημείο Γ, και έστω το σώμα θα φτάσει στο σημείο, το συσσωμάτωμα μάλλον, θα φτάσει στο σημείο Δ, όπου θα έχω τη μέγιστη συσπήρωση του ελαττηρίου. Τι μπορώ λοιπόν παιδιά εδώ να σκεφτώ? Μπορώ να εφαρμόσω θεώρημα έργου ενέργειας για το συσσωμάτωμα από την θέση Γ στη θέση Δ και να πω ότι κινητική στο Γ συν σίγμα WF ισούται με κινητική στο Δ, ή αν το θέλετε διαφορετικά, κινητική στο Δ μείον κινητική στο Γ θα ισούται με το αλγεβρικό άθροισμα των έργων όλων των δυνάμεων που ασκούνται στο συσσωμάτωμα. Άρα λοιπόν, τι θα έχω παιδιά από εδώ? Θα έχω κινητική στο Δ. Πώς είναι η κινητική στο Δ? 0. Γιατί είναι 0? Γιατί εδώ ακριβώς το συσσωμάτωμα σταμάτησε, γιατί μου λέει ότι εδώ έχω τη μέγιστη συσπήρωση του ελαττηρίου. Άρα λοιπόν 0 μείον 1 δεύτερο μάζα 1 και μάζα 2 επί V τετράγωνο, όπου V είναι η ταχύτητα που απέκτησε το συσσωμάτωμα αμέσως μετά την κρούση. Αυτό θα ισούται με το αλγεβρικό άθροισμα των έργων των δυνάμεων που ασκούνται στο συσσωμάτωμα. Και ποιες είναι αυτές οι δυνάμεις? Η μόνη δύναμη που ασκείται παιδιά στην διεύση της κίνησης είναι η δύναμη του ελαττηρίου, έτσι δεν είναι? Γιατί έχω και τα βάρη που ασκούνται κατακόρυφα, άρα δεν επηρεάζουν, γιατί είναι δυνάμεις κάθετες στη μετατόπιση, άρα δεν παράγουν έργο, ομοίως και οι κάθετες αντιδράσεις, οι οποίες δεν παράγουν έργο. Ενώ παράλληλα η άλλη δύναμη που ασκείται είναι η τριβή. Άρα λοιπόν εδώ θα έχω το έργο της F ελαττηρίου συν το έργο της τριβής, η οποία τριβή προφανώς είναι αυτή εδώ, ασκείται δηλαδή πώς? Αντίθετα από την κατεύθυνση της κίνησης. Να τη βάλουμε και εδώ πέρα. Εδώ έχω την τριβή και εδώ έχω την F ελαττηρίου. Γιατί προς τα εδώ παιδιά? Γιατί το ελαττήριο είναι συσπυρωμένο, θέλει να σπρώξει το σώμα προς τα αριστερά για να επανέλθει το ελαττήριο στο φυσικό του μήκος. Έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν τι έχω εδώ? Έχω ότι 0 μείον 1 δεύτερο μη 1 και μη 2 επί V τετράγωνο θα ισούται με το έργο της F ελαττηρίου, που είναι το U αρχικό μείον U τελικό, έτσι δεν είναι? Συν το έργο της τριβής, το οποίο είναι μείον, γιατί είναι αρνητικό το έργο, η τριβή δαπανά κινητική ενέργεια και τη μετατρέπει σε
θερμότητα. Άρα λοιπόν θα έχω μείον συντελεστή τριβής ολίσθησης επί κάθετη αντίδραση επί το διάστημα που διήρησε το συσσωμάτωμα μέχρι να σταματήσει. Άρα λοιπόν παιδιά, εδώ για άλλη μια φορά θα έχω ένα δεύτερο μη1 και μη2 επί β τετράγωνο ίσον u αρχικό. Πώς ήταν η αρχική δυναμική ενέργεια του ελαττηρίου? 0 στη θέση γ. Γιατί ήταν στο φυσικό του μήκος. Άρα λοιπόν έχω 0 μείον τελική που είναι πόσο? 1 δεύτερο κάπα χ max τετράγωνο μείον το μη1 και μη2 τζ χ max. Όπως λοιπόν καταλαβαίνεις, από εδώ μπορώ να λύσω ως προς το β, πώς? Πολλαπλασιάζοντας καταρχήν με 2 να σκοτώσω όλα τα κλάσματα, εδώ το 1 δεύτερο έχω για την ακρίβεια. Μπορώ να πολλαπλασιάσω και με το μείον 1 να τα κάνω όλα θετικά, έτσι δεν είναι? Και άρα λοιπόν θα καταλήξω εδώ ότι το β θα ισούται με την τετραγωνική ρίζα του κάπα χ max τετράγωνο συν μη1 και μη2 τζ χ max. Έχω πολλαπλασιάσει με 2, άρα με 2 εδώ, είναι 2 φορές αυτό, και όλο προς το συντελεστή του αγνώστου που είναι το μη1 και μη2. Άρα λοιπόν με αριθμητική αντικατάσταση από εδώ μπορείς να βρεις την ταχύτητα που απέκτησε το συσσωμάτωμα αμέσως μετά την κρούση. Απλό δεν είναι, σαν σκέψη, νομίζω απλό. Και τώρα λοιπόν που βρήκαμε την ταχύτητα του συσσωματώματος αμέσως μετά την κρούση, πάμε να σκεφτούμε το επόμενο βήμα ξετυλίγοντας το κουβάρι αντίστροφα. Έχουμε ξεκινήσει δηλαδή εμείς από το τέλος και οδηγούμαστε στην αρχή. Βρήκαμε μία ταχύτητα συσσωματώματος. Πώς την απέκτησε το συσσωμάτωμα? Εξαιτίας της κρούσης. Τι ισχύει στην κρούση? Αρχή διατήρησης ορμής. Άρα λοιπόν το Π ολικό είναι σταθερό, άρα το Π αρχικό του συσσωματώματος θα ισούται με το Π τελικό του συσσωματώματος, και γυρίζοντας τη σχέση σε μετρική θα έχω ότι το μάζα 2 επί V2, όπου V2 θεωρώ την ταχύτητα με την οποία το σώμα σίγμα2 έφτασε στο σημείο Γ για να κάνει την κρούση. Αυτό εδώ λοιπόν θα ισούται με μη1 και μη2 επί V, και επομένως από εδώ μπορώ να βρω την V2, δηλαδή την ταχύτητα με την οποία, ξαναλέω, το σώμα σίγμα2 έφτασε στο σημείο Γ για να κάνει την κρούση. Άρα λοιπόν θα έχω εδώ ότι η V2 θα είναι το μη1 και μη2 προς μη2 και όλο επί V. Κάνοντας λοιπόν και εδώ αριθμητική αντικατάσταση, μπορώ να υπολογίσω την ταχύτητα V2 με την οποία το σώμα έφτασε για να κάνει την κρούση. Και τώρα, εφαρμόζοντας θεώρημα έργου ενέργειας για το σίγμα2 από θεώρημα έργου ενέργειας για το σώμα σίγμα2 και για την κίνηση από το α στο γ, θα έχω ότι κινητική στο α συν αλγεβρικό άφεσμα έργων όλων των δυνάμεων θα δίνει την κινητική με την οποία έφτασε στο γ, και επομένως κινητική στο γ μείον κινητική στο α θα είναι ίση με το αλγεβρικό άφεσμα των έργων, και άρα λοιπόν κινητική στο γ που είναι το 1 δεύτερο μη2 V2 τετράγωνο, που V2 είναι η ταχύτητα με την οποία έφτασε το σώμα στο σημείο Γ για να κάνει την πλαστική κρούση, μείον το 1 δεύτερο μη2 V0 τετράγωνο, που V0 είναι η αρχική ταχύτητα με την οποία βλήθηκε το σώμα, θα ισούται με
αλγεβρικό άφρισμα έργων δυνάμεων, δηλαδή παιδιά ποιες είναι οι δυνάμεις, βάρος, κάθετη αντίδραση, δεν παράγουν έργο γιατί είναι κάθετες στη μετατόπιση, άρα έχουμε μόνο τη δύναμη της τριβής, άρα το εργάκι της θα είναι το μείον συντελεστής τριβής επί κάθετη αντίδραση επί την μετατόπιση D. Και άρα να πολλαπλασιάσω με το 2 να σκοτώσω τα κλάσματα και να λύσω ως προς το V0 τετράγωνο, παιδιά. Άρα τι θα έχω? Για να δούμε, οι μαζούλες φεύγουνε, έτσι δεν είναι? Και θα πάρω ότι το V0 θα είναι η τετραγωνική ρίζα του V2 τετράγωνο συν 2 μη G D. Να λοιπόν η αρχική ταχύτητα με την οποία βλήθηκε το σώμα σ2 ώστε να διανύσει την απόσταση D, να φτάσει στο σημείο Γ και να κάνει την κεντρική και πλαστική κρούση με το σώμα σ1. Το δεύτερο ερώτημα μου ζητάει να υπολογίσουμε το ρυθμό μεταβολής της κινητικής ενέργειας του συσσωματώματος αλλά και του σώματος σ1 την στιγμή που το συσσωμάτωμα διέρχεται για πρώτη φορά από τη θέση χ1 ίσον χmax τέταρτα. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Μας ζητάει να βρούμε ρυθμό μεταβολής κινητικής ενέργειας του συσσωματώματος αλλά και του σώματος σ1 μεμονωμένα, πότε? Την στιγμή που το συσσωμάτωμα διέρχεται για πρώτη φορά από μια θέση χ1 που μας λέει ότι είναι το χmax τέταρτα. Για να δούμε λοιπόν πώς αντιμετωπίζουμε ένα τέτοιο ζήτημα. Άρα λοιπόν εδώ έχω την τυχαία αυτή θέση χ1 από την οποία το συσσωμάτωμα διέρχεται για πρώτη φορά. σ2 αυτό, σ1 αυτό. Έστω ότι αυτή η θέση είναι η θέση ε, παιδιά. Σε αυτή τη θέση το συσσωμάτωμα θα έχει μία ταχύτητα v τόνος που προφανώς θα είναι διαφορετική της v, έτσι δεν είναι? Θα είναι μικρότερη. Γιατί έχει χάσει ενέργεια και λόγω της τριβής αλλά και λόγω της δύναμης του ελαττηρίου. Αν λοιπόν εγώ πάω να εφαρμόσω θεώρημα έργου ενέργειας από το Γ στο ε, για το συσσωμάτωμα τι θα έχω? Θα έχω ότι κινητική του συσσωματώματος στο Γ συν αλγεβρικό άφρισμα έργων δυνάμεων θα ισούται με κινητική στο ε, δηλαδή 1 δεύτερο μη 1 και μη 2 επειδή τετράγωνο που είναι η αρχική ταχύτητα που απέκτησε το συσσωμάτωμα αμέσως μετά την κρούση, αλγεβρικό άφρισμα των έργων των δυνάμεων. Ποιες είναι αυτές, παιδιά? Είναι η δύναμη του ελαττηρίου, άρα έχω συν u γάμα που είναι το αρχικό μείον u ε που είναι το τελικό, έτσι δεν είναι? Συν έργο της τριβής. Αυτό θα μου δίνει το 1 δεύτερο μη 1 και μη 2 βετόνος τετράγωνο. Δηλαδή το 1 δεύτερο μη 1 και μη 2 β τετράγωνο συν u αρχικό του ελαττηρίου 0 μείον u τελικό του ελαττηρίου θα είναι το 1 δεύτερο κάπα επί χ
τετράγωνο όπου χ τι θα είναι παιδιά εδώ, θα είναι το χ1. Το καταλαβαίνουμε. Μείον έργο της τριβής, άρα θα έχω κάθετη αντίδραση επί μετατόπιση χ1 και αυτό θα μου δίνει το 1 δεύτερο μη 1 και μη 2 επί β τόνος τετράγωνο. Το έργο της τριβής εννοείται αρνητικό, Λοιπόν, εδώ τι θα κάνω παιδιά. Θα πολλαπλασιάσω με το 2 να σκοτώσω τα κλάσματα, έτσι δεν είναι, και θα λύσω ως προς το β τόνος. Άρα λοιπόν από εδώ πέρα θα πάρω ότι το β τόνος θα είναι η τετραγωνική ρίζα. Μπορώ να προβλέψω παρονομαστής, θα είναι ο συντελεστής του αγνώστου, μη 1 και μη 2. Και στον αριθμητή τι θα έχω, θα έχω μη 1 και μη 2 β τετράγωνο μείον κάπα χ1 τετράγωνο μείον 2, γιατί έχω πολλαπλασιάσει με το 2 για να σκοτώσω τα κλάσματα, μη 1 και μη 2 τζ χ1. Έτσι δεν είναι. Και κάνοντας εδώ αριθμητική αντικατάσταση μπορούμε να βρούμε την ταχύτητα β τόνος που θα έχει το συσσωμάτωμα ακριβώς τη στιγμή που διέρχεται από το σημείο ε για πρώτη φορά, όπου στο σημείο ε η συσπήρωση του ελαττηρίου είναι χ1 που είναι το χmax τέταρτα. Το καταλαβαίνετε ότι αυτή η σχέση λίγο μπορεί να απλοποιηθεί και να πάρω τετραγωνική ρίζα του β τετράγωνο, παιδιά, να σπάσω το κλάσμα, μη 1 και μη 2 με μη 1 και μη 2 θα φύγει. Άρα θα έχω β τετράγωνο μείον κάπα χ1 τετράγωνο προς μη 1 και μη 2 μείον 2 μη τζ χ1. Θα σας βοηθήσει να κάνετε ευκολότερα την αριθμητική αντικατάσταση και τις πράξεις. Οπότε, έχοντας τελειώσει με την αριθμητική αντικατάσταση εδώ, πάω να βρω τους λόγους, τους ρυθμούς μεταβολής για την ακρίβεια που μου ζητήθηκαν. Μου ζητάει το ρυθμό μεταβολής της κινητικής ενέργειας του συσσωματώματος, δηλαδή το δέλτα κάπα συσσωματώματος προς δέλτα τ. Και εγώ ρωτάω, γιατί μεταβάλλεται η κινητική ενέργεια του συσσωματώματος? Μεταβάλλεται λόγω του έργου των δυνάμεων που ασκούνται στο συσσωμάτωμα. Άρα, είναι πολύ λογικό να υποθέσω ότι αυτό το δέλτα κάπα προς δέλτα τ θα είναι τι? Το δέλτα WF προς δέλτα τ. Έτσι δεν είναι? Άρα, αυτό παιδιά τι θα είναι, για να το σκεφτούμε. Στο σημείο ε, εδώ, ποιες είναι οι δυνάμεις που ασκούνται στο σώμα, στο συσσωμάτωμα, ασκείται η τριβή και ασκείται και η F ελαττηρίου. Έτσι δεν είναι? Η συνισταμένη λοιπόν παιδιά των δυνάμεων, γιατί αυτές είναι ομόρροπες, η συνισταμένη κοιτάζει αντίθετα, έχει κατεύθυνση αντίθετη από την κατεύθυνση της κίνησης του σώματος. Άρα λοιπόν παιδιά, αυτό θα είναι το δέλτα συνισταμένης επί χ μετατόπιση, που είναι το χ1 και όλο προς δέλτα τ. Άρα το σίγμα των F είναι σταθερό, δεν υπόκειται σε μεταβολή, άρα μπορώ να το βγάλω απ' έξω και άρα θα έχω το μείον σίγμα των F επί δέλτα χ προς δέλτα τ, δηλαδή το μείον σίγμα των F επί β τόνος, όπου β τόνος είναι η ταχύτητα που βρήκαμε ότι θα έχει το συσσωμάτωμα στη θέση ε. Σε ό,τι αφορά το σίγμα των F, το σίγμα των F θα είναι η τριβούλα και η F ελαττηρίου, έτσι δεν είναι?
Άρα θα είναι το μη1 και μη2 επί j, κάθετη αντίδραση δηλαδή, επί συντελεστή τριβής ολίσθησης, συν F ελαττηρίου που θα είναι το K1. Θα κάνεις λοιπόν εδώ αριθμητική αντικατάσταση, θα βρεις το σίγμα των F και στη συνέχεια θα πας να το φορέσεις εδώ και θα βρεις το ΔΚ συσσωματώματος προς ΔΤ, δηλαδή το ρυθμό μεταβολής της κινητικής ενέργειας του συσσωματώματος ακριβώς την στιγμή που το συσσωμάτωμα διέρχεται για πρώτη φορά από το σημείο ε, όπου η συσπήρωση του ελαττηρίου είναι χ1. Όπως καταλαβαίνεις, αυτό εδώ θα σου βγει αρνητικό, είναι λογικό. Γιατί η κινητική ενέργεια ελαττώνεται. Άρα, ο ρυθμός μεταβολής της κινητικής ενέργειας του σωματώματος θα είναι αρνητικός. Και πάμε τώρα να δούμε πώς θα υπολογίσουμε το ρυθμό μεταβολής της κινητικής ενέργειας του σώματος σίγμα1 κατά την ίδια χρονική στιγμή, όπως αρχικά μας ζητήθηκε. Λοιπόν, εδώ πρέπει να καταλάβεις ένα πράγμα. Η δύναμη του ελαττηρίου δεν ασκείται στο σίγμα1. Η δύναμη του ελαττηρίου ασκείται στο συσσωμάτωμα. Προσοχή, εκεί την πατάει πάρα πολύς κόσμος. Το συσσωμάτωμα κινείται επιβραδυνόμενο, έτσι δεν είναι? Και ακριβώς λοιπόν τη στιγμή που διέρχεται από το ε, τι έχουμε? Έχουμε ότι το σίγμα των F που δέχεται το συσσωμάτωμα θα ισούται με την μάζα συσσωματώματος επί επιτάχυνση α και άρα το α θα είναι το σίγμα των F δια μάζα, όπου καταλαβαίνεις, επειδή το σίγμα των F είναι αρνητικό, στην ουσία δεν πρόκειται για επιτάχυνση όπως σου είπα, αλλά για επιβράδυνση. Από εδώ λοιπόν, κάνοντας αντικατάσταση, το σίγμα των F το βρήκαμε νωρίτερα, κάνοντας αντικατάσταση μπορείς να βρεις την επιτάχυνση ή την επιβράδυνση, για να είμαστε σωστοί, του συσσωματώματος. Επειδή όμως το σίγμα 2, σίγμα 1 είναι συσσωμάτωμα, αυτό σημαίνει ότι η επιβράδυνση του συσσωματώματος είναι κοινή επιβράδυνση για το συσσωμάτωμα, αλλά και για το κάθε ένα από τα δύο σώματα που αποτελούν το συσσωμάτωμα ξεχωριστά. Δηλαδή, αυτό το α είναι επιβράδυνση του συσσωματώματος, άρα είναι επιβράδυνση και του σίγμα 1, είναι επιβράδυνση και του σίγμα 2. Άρα λοιπόν, στο σώμα σίγμα 1, η συνισταμένη των δυνάμεων που ασκείται θα δίνεται από τη σχέση μάζα 1 επί α και άρα από εδώ μπορείς να βρεις ποια είναι η συνισταμένη δύναμη που δέχεται το σώμα σίγμα 1. Το καταλαβαίνεις αυτό? Κάνοντας εδώ αντικατάσταση, αριθμητική αντικατάσταση. Εφόσον το συσσωμάτωμα κινείται επιβραδυνόμενα και άρα και το σίγμα 1 κινείται επιβραδυνόμενα, καταλαβαίνεις ότι αυτή εδώ η δύναμη κοιτάζει προς τα αριστερά, κοιτάζει δηλαδή σε κατεύθυνση αντίθετη της κατεύθυνσης της κίνησης. Και πάμε να βρούμε το ΔΚ1 προς ΔΤ, το ρυθμό μεταβολής κινητικής ενέργειας δηλαδή του πρώτου σώματος, και θα το βρούμε με την απλή ερώτηση. Γιατί αλλάζει η κινητική ενέργεια? Αλλάζει λόγω του έργου της συνισταμένης των δυνάμεων που δέχεται το σώμα και άρα θα είναι το δέλτα επί το σίγμα F1 επί τη μετατόπιση προς το ΔΤ. Η σίγμα F1 είναι σταθερή, άρα βγαίνει απ' έξω και κοιτάζει και ανάποδα, άρα είναι μείον σίγμα F1 επί ΔΧ προς ΔΤ, όπου ΔΧ προς ΔΤ είναι ο ορισμός της ταχύτητας, παιδιά. Και ποιας ταχύτητας? Της ταχύτητας που έχει το σώμα σίγμα 1 ακριβώς τη στιγμή που διέρχεται για πρώτη φορά από το σημείο ε
που είναι τι? Η ταχύτητα του σωματώματος β τόνος. Άρα αυτό εδώ πέρα θα είναι το μείον σίγμα F1 επί το β τόνος του σωματώματος. Τα μεγέθη είναι όλα γνωστά, κάνεις αντικατάσταση αριθμητική και απαντάς στο ερώτημα για το ρυθμό μεταβολής της κινητικής ενέργειας του σώματος σίγμα 1. Εδώ θέλω να σου εφιστήσω την προσοχή. Αυτή είναι η τεχνική που πρέπει να εφαρμόσεις. Πρέπει να βρεις την επιτάχυνση ή την επιβράδυνση, ανάλογα, του συσσωματώματος και μετά να καταλάβεις ότι αυτή η επιτάχυνση ή η επιβράδυνση που βρήκες είναι κοινή και για τα δύο σώματα που απαρτίζουν το συσσωμάτωμα. Δεν μπορείς εδώ να πας να βρεις συνισταμένη δύναμη που δέχεται το σίγμα 1. Γιατί? Είναι η τριβή, ναι, μπορείς να τη βρεις. Από το ελαττήριο τι δέχεται? Δέχεται όλη τη δύναμη του ελαττηρίου? Όχι. Η δύναμη του ελαττηρίου σέρνει και τα δύο σώματα, όχι μόνο το ένα. Άρα η δύναμη του ελαττηρίου ασκείται, να το πω πιο σωστά, σε ολόκληρο το συσσωμάτωμα. Δεν ασκείται αποκλειστικά στο σώμα σίγμα 1. Πρόσεξέ το αυτό. Πρέπει να βρεις κοινή επιτάχυνση και στη συνέχεια, αφού καταλάβεις ότι αυτή η κοινή επιτάχυνση ή επιβράδυνση είναι και η επιτάχυνση ή η επιβράδυνση καθενός από τα σώματα που απαρτίζουν το συσσωμάτωμα, να πας να βρεις την συνισταμένη που δέχεται το σώμα που σε ενδιαφέρει, από τον δεύτερο νόμο του νεύτωνα, το σίγμα των F δηλαδή του σώματος που σε ενδιαφέρει θα είναι η μάζα του επί την κοινή επιτάχυνση και στη συνέχεια να βρεις τον όποιο ρυθμό μεταβολής ή οτιδήποτε άλλο σου ζητάει η άσκηση. Το τελευταίο ερώτημα μας ζητάει να βρούμε το ρυθμό μεταβολής της ορμής του συσσωματώματος ακριβώς πριν την θέση μέγιστης συσπήρωσης δ και ακριβώς μετά την θέση μέγιστης συσπήρωσης δ. Πάμε να το δούμε και θα σου εξηγήσω τι είναι αυτό. Ας θεωρήσω εδώ το συσσωμάτωμα ακριβώς την στιγμή που φτάνει στο δέλτα. Δηλαδή είναι στιγμή κατά την οποία το συσσωμάτωμα πηγαίνει προς τα δεξιά και ακριβώς φτάνει στο δέλτα. Σε αυτή την περίπτωση το σώμα κινείται προς τα δεξιά, άρα η τριβή κοιτάζει προς τα αριστερά, η δύναμη του ελαττηρίου κοιτάζει προς τα αριστερά και άρα τι μπορώ εγώ να πω? Ότι το ΔΠ προς ΔΤ που μου ζητείτε τι θα είναι, παιδιά? Θα είναι το σίγμα των F από τον δεύτερο νόμο του νεύτωνα, έτσι δεν είναι? Θα είναι δηλαδή η συνισταμένη των δυνάμεων που δέχεται το συσσωμάτωμα εκείνη ακριβώς την χρονική στιγμή. Και άρα μετρικά το ΔΠ προς ΔΤ που μου ζητείτε θα είναι η F του ελαττηρίου συν την τριβή με κατεύθυνση αυτού του ρυθμού μεταβολής προς τα αριστερά. Το καταλαβαίνουμε? Το σώμα λοιπόν, το συσσωμάτωμα φτάνει στο δέλτα, ακαριέα μηδενίζεται η ταχύτητά του και ενώ όσο βρίσκεται ακόμα στο δέλτα, το συσσωμάτωμα θα ξεκινήσει να κινείται προς τα αριστερά. Άρα εδώ έχω την δύναμη του ελαττηρίου να κοιτάζει προς τα αριστερά, η τριβή όμως πλέον κοιτάζει προς τα δεξιά. Άρα ο δεύτερος ρυθμός μεταβολής που μου ζητάει, το ΔΠ προς ΔΤ, θα είναι πάλι τι? Το σίγμα των F, ας το πω ευτόνος, όπου θα είναι τι? Θα είναι η F ελαττηρίου μείον την τριβή. Γιατί? Γιατί τώρα η τριβή έχει αλλάξει κατεύθυνση. Γιατί έχει αλλάξει κατεύθυνση? Γιατί πλέον έχει αλλάξει κατεύθυνση κίνηση στο σωμάτωμα. Κινείται προς τα αριστερά. Άρα η τριβή κοιτάζει προς τα δεξιά, γιατί κοιτάζει πάντα πώς? Αντίθετα από την κίνηση του σώματος. Κάνεις λοιπόν και εδώ αριθμητική αντικατάσταση και βρίσκεις το ΔΠ προς ΔΤ
όπου και πάλι η κατεύθυνση θα είναι προς τα αριστερά. Αυτή ήταν η άσκηση. Προχωράμε λοιπόν να δούμε μία άσκηση με κατακόρυφο ελαττήριο. Μας λέει λοιπόν ότι έχουμε ένα σώμα σ2, το οποίο έχει μία μάζα μ2 και το οποίο ισορροπεί δεμένο στο άκρο κατακόρυφο ελαττηρίου, το άλλο άκρο του οποίου είναι προσαρτημένο στο οριζόντιο επίπεδο, στο έδαφος. Δηλαδή, τι έχω εδώ? Για πρόσεξε, εδώ θέλει προσοχή. Θα πιάνεις το έργο από την αρχή, όχι από εκεί που στο σερβίρουνε. Εσύ λοιπόν, όταν πήγες να αγοράσεις τα υλικά για να φτιάξεις το πείραμα, τι αγόρασες? Ένα ελαττήριο. Για να το δούμε. Αυτό αγόρασες εσύ, το ελαττήριο κατακόρυφο, το βλέπεις, στο φυσικό του μήκος. Και όταν εσύ προσήρτησες το σώμα σ2, που είναι ένα δισκάκι, να το ελαττήριο τι έπαθε? Συμπιέστηκε το ελαττήριο λόγω του βάρους που έχει το σ2. Το καταλαβαίνεις αυτό? Ποτέ δεν θα ξεκινήσεις από εδώ επειδή η άσκηση ξεκινάει την εκφώνηση από εδώ. Εσύ θα ξεκινάς από εδώ. Από το φυσικό μήκος. Όπου τι βλέπεις? Βλέπεις ότι η θέση ισορροπίας αυτή τη στιγμή είναι εδώ, όπου το ελαττήριο είναι συμπιεσμένο κατά χ1. Τυχαία το ονόμασα εγώ, χ1. Το καταλαβαίνουμε? Και τι μας λέει τώρα? Μας λέει ότι το ελαττήριο έχει μια σταθερά κάπα που επίσης μας τη δίνει ένα νούμερο και έχω εδώ ένα σώμα σ1 το οποίο αφήνεται να πέσει από ύψος h πάνω από το σ2. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Μας δίνει λοιπόν και αυτό το ύψος h. Από πού το μετράει? Όχι από το έδαφος, από εδώ το μετράει. Το σ1 βρίσκεται δηλαδή h μέτρα πάνω από το δισκάκι σου. Και το αφήνουμε, τι κίνηση θα κάνει το σ1? Ελεύθερη πτώση θα κάνει. Και τι λέει ότι συμβαίνει? Συμβαίνει εδώ μία πλαστική κρούση η οποία είναι αμεληταίας διάρκειας. Δηλαδή αυτό εδώ είναι κάτι σαν τσίχλα και με το που θα πέσει στο δισκάκι θα κολλήσει πάνω στο δισκάκι. Θα γίνει συσσωμάτωμα το σ2 με το σ1. Και τι μας ζητάει? Τι μπορεί να σου ζητήσει εδώ? Για να δούμε. Σου δίνει και την μάζα μ1 σε χιλιόγραμμα και πρώτο ερώτημα, να βρείτε λέει τις ταχύτητες των σωμάτων πριν και μετά την κρούση. Ακριβώς πριν και μετά την κρούση. Για να δούμε. Πώς θα το βρούμε αυτό, βρε παιδιά? Το σ1 τι έκανε? Ελεύθερη πτώση. Ξεκίνησε από το σημείο α και πήγε στο σημείο γ, διανύοντας στον κατακόρυφο άξονα διάστημα h. Τι θα συμβαίνει εδώ? Στο σώμα ασκείται μόνο το βάρος, είναι η συντηρητική δύναμη, έτσι δεν είναι? Άρα ισχύει η αρχή διατήρησης μηχανικής ενέργειας, δηλαδή ενέργεια μηχανική είναι σταθερή, γεγονός που με κάνει να εξάγω το συμπέρασμα ότι η ενέργεια μηχανική στο α ισούται με την ενέργεια μηχανική στο γ. Αν δεν θες να το πας με ΑΔΜΕ, μπορείς εννοείται να το πας με θεώρημα έργο ενέργειας. Το ίδιο πράγμα ακριβώς. Και τι θα πάρω εδώ πέρα? Ότι η ενέργεια στο α που είναι καθαρά δυναμική ενέργεια, το καταλαβαίνεις αυτό? Δεν έχει κινητική ενέργεια στο α, γιατί
Γιατί σου λέει αφήνεται να πέσει, δεν βάλετε με ταχύτητα. Άρα με μηδέν ταχύτητα είναι εκεί. Ορίζω μηδενικό επίπεδο δυναμικής βαρυτικής ενέργειας εδώ, το δίσκο. Άρα τι θα έχω? Θα έχω ότι η δυναμική στο α θα ισούται με, για να δούμε, όταν φτάσει στο γ θα φτάσει με μία ταχύτητα, άρα με μία κινητική ενέργεια. Θα φτάσει με κινητική στο γ συν δυναμική στο γ, που όμως την έχω ορίσει ότι είναι 0. Άρα από εδώ τι θα έχω? Θα έχω ότι το μη GS ισούται, για την ακρίβεια είναι μη 1, GS ισούται με ένα δεύτερο μη 1 V1 τετράγωνο, όπου V1 είναι τι? Η ταχύτητα με την οποία το σίγμα 1 θα φτάσει και θα κάνει κρούση με το σώμα σίγμα 2. Εδώ, όπως καταλαβαίνεις, οι μάζες απλοποιούνται και αν λύσω ως προς ταχύτητα θα πάρω ότι η V1 είναι το ρίζα 2GS. Θα κάνουμε λοιπόν εδώ πέρα αριθμητική αντικατάσταση και θα βρούμε την ταχύτητα με την οποία το σώμα σίγμα 1 έφτασε για να κάνει κρούση με το σώμα σίγμα 2. Και τι έγινε μετά την κρούση? Συσσωμάτωμα. Και τι σημαίνει κρούση? Σημαίνει ότι ισχύει η αρχή διατήρησης της ορμής. Άρα το π του συσσωματώματος, του συστήματος, αρχικά ήταν σύστημα, μετά έγινε συσσωμάτωμα, πριν ισούται με το π του συστήματος ή συσσωματώματος πλέον μετά. Και άμα αυτό το γυρίσω σε μετρικό, τι θα πάρω? Θα πάρω ότι το μάζα 1 επί V1, που είναι η ορμή που είχε το σώμα σίγμα 1 ακριβώς τη στιγμή που κάνει κρούση με το σώμα σίγμα 2, θα ισούται με το μη 1 και μη 2 που είναι η μάζα του συσσωματώματος επί V, που ορίζω την κοινή ταχύτητα πλέον των δύο σωμάτων, δηλαδή την ταχύτητα του συσσωματώματος. Και άρα το V, δηλαδή η ταχύτητα του συσσωματώματος αμέσως μετά την κρούση, τι θα είναι, παιδιά? Θα είναι το μη 1 προς μη 1 και μη 2 και όλο επί V1. Κάνεις λοιπόν και εδώ αριθμητική αντικατάσταση και βρίσκεις και ποια είναι η ταχύτητα του συσσωματώματος αμέσως μετά την κρούση. Εδώ ξαναλέω για άλλη μια φορά, προσοχή. Δεν θα μπαίνει στην αίθουσα του κινηματογράφου καθυστερημένος. Δηλαδή, από εδώ που σου λέει το σώμα έχει προσαρτηθεί στο ελαττήριο. Ναι, τι είχε συμβεί πριν όμως? Είχε ένα ελαττήριο στο φυσικό μήκος. Το έβαλες από πάνω ένα σώμα που έχει ένα βάρος, έχει μια μάζα. Άρα το ελαττήριο είναι συμπιεσμένο, είναι εδώ. Είναι σημαντικό αυτό. Δεύτερο ερώτημα. Ζητάει να βρούμε τη μέγιστη συσπήρωση του ελαττηρίου. Δηλαδή, το σίγμα 1 έκανε κεντρική και πλαστική κρούση αμεληταίας διάρκειας με το σίγμα 2, γίνανε ένα πράγμα πακτωμένο, γίνανε δηλαδή συσσωμάτωμα. Αυτό όμως το συσσωμάτωμα είχε μία ταχύτητα, άρα είχε μία κινητική ενέργεια, κινούμενο προς τα κάτω, άρα θα μου συμπιέσει περισσότερο το ελαττήριο. Και τι θα συμβεί? Να, τι θα συμβεί? Θα φτάσει εδώ στο σημείο Δέλτα το συσσωμάτωμα που θα έχω τη μέγιστη συσπήρωση του ελαττηρίου, όπου εδώ ακαριέα θα μηδενιστεί η ταχύτητα του συσσωματώματος, καθώς όλη η κινητική ενέργεια του συσσωματώματος έχει γίνει δυναμική ενέργεια του ελαττηρίου. Πώς πρέπει λοιπόν να σκεφτείς εδώ? Καταρχήν, μάλλον καταρχάς. Καταρχήν σημαίνει κατά τις αρχές μου, ενώ καταρχάς σημαίνει να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Για να δούμε. Για τη θέση, την παλιά θέση ισορροπίας Γ, τι ισχύει? Παλαιά θέση ισορροπίας, η θέση Γ δηλαδή. Τι σημαίνει θέση ισορροπίας? Σημαίνει ότι το σώμα ισορροπεί. Και τι λέει ο κύριος με τις μπούκλες όταν ένα σώμα ισορροπεί? Λέει ότι ένα σώμα ισορροπεί ή κινείται ευθύγραμμα όμαλα
όταν η σύμνη στα μέρη των δυνάμεων είναι 0. Άρα λοιπόν εδώ για τη θέση Γ μπορώ να πω το σίγμα των F στη θέση Γ ότι είναι 0 και άρα ποιες δυνάμεις ασκούνταν εδώ, για να δούμε, ήτανε το βάρος Β2 και η F ελαττηρίου. Άρα λοιπόν εδώ πέρα ορίζω θετική φορά αυθαίρετα προς τα πάνω, άρα έχω ότι F ελαττηρίου μείον βάρος 2 είναι 0, άρα η F του ελαττηρίου στη θέση Γ θα ισούται με το βάρος 2 και άρα το κ(χ1), όπου χ1 είναι η συσπήρωση που είχε το ελαττήριο στη θέση ισορροπίας, θα ισούται με το μ2J και άρα το χ1, αυτό εδώ το κομματάκι που συσπυρώθηκε το ελαττήριο όταν εγώ του βάλα το δισκάκι από πάνω, το σώμα σ2, θα είναι τι, παιδιά? Θα είναι το μ2 δια κάπα και όλο επί J ή μ2J και όλο δια κάπα. Άρα λοιπόν εδώ αριθμητική αντικατάσταση και μου βρίσκεις πόσο είναι το χ1. Και τι θα σκεφτούμε στη συνέχεια? Για να δούμε πώς θα βρούμε τη μέγιστη συσπήρωση του ελαττηρίου. Λοιπόν, εγώ σημειώνω εδώ στα γνωστά και το χ1 γιατί το βρήκαμε και πάμε να δούμε τη μέγιστη συσπήρωση του ελαττηρίου. Έχω λοιπόν εγώ εδώ σε αυτή τη θέση τι? Ένα συσσωμάτωμα το οποίο γνωρίζω ότι τη στιγμή που δημιουργήθηκε έχει μια ταχύτητα v κεφαλαίο την οποία έχω βρει. Και με αυτή την ταχύτητα θα διανύσει ένα χ2, θα συσπυρωθεί κατά χ2 δηλαδή παραπάνω από ό,τι πριν, για να φτάσει στη θέση δ, όπου όλη η κινητική ενέργεια έχει γίνει δυναμική ενέργεια του ελαττηρίου. Λογικό? Λογικό. Μπορώ λοιπόν εγώ να πάρω το θεώρημα έργου ενέργειας για τις θέσεις Γ και Δ, όπου προσοχή παιδιά, ως Γ εδώ θεωρώ την στιγμή ακριβώς που δημιουργήθηκε το συσσωμάτωμα. Τι θα έχω λοιπόν? Θα έχω ότι η κινητική στο Γ συν το αλγεβρικό άφρισμα των έργων όλων των δυνάμεων θα μου δίνει την κινητική στο Δ, δηλαδή θα έχω ότι η κινητική στο Δ μείον η κινητική στο Γ θα ισούται με το σίγμα των WF, δηλαδή το αλγεβρικό άφρισμα των έργων όλων των δυνάμεων, και άρα τι εννοεί εδώ ο ποιητής? Ότι η κινητική στο Δ μείον η κινητική στο Γ θα είναι ίση με αλγεβρικό άφρισμα έργων δυνάμεων. Αχα, ποιες δυνάμεις ασκούνται? Εδώ ασκείται το βάρος ολικό που είναι το μ1 και μ2 που είναι η μάζα του σωματώματος επί το J, και κατά πόσο μετακινήθηκε αυτό? Κατά χ2, άρα είναι επί χ2, το έργο δεν είναι δύναμη μετατόπιση, και το βάρος κοιτάζει προς τα κάτω, το σώμα κινείται προς τα κάτω, άρα γωνία 0 μοιρών, άρα στο συνημήτωνο έχω συνημήτωνο 0 μοιρών, δηλαδή μονάδα, άρα αυτό είναι θετικό. Και έχω και τη δύναμη του ελαττηρίου που κοιτάζει προς τα πάνω, έτσι δεν είναι? Εδώ, όπου το σώμα κινείται προς τα κάτω, η δύναμη κοιτάζει προς τα πάνω, άρα το έργο της είναι αρνητικό. Ποιο είναι λοιπόν το έργο της δύναμης του ελαττηρίου? Είναι το συν U αρχικό στο Γ μείον U τελικό στο Δ. Άρα, παιδιά, σας το πάω αργά. Κάπα Δ μείον κάπα Γ θα ισούται με μ1 και μ2 επί J και όλο επί χ2 συν δυναμική στο Γ. Οκ, πόσοι ήτανε?
ένα δεύτερο κάπα επί συσπήρωση τετράγωνο. Η συσπήρωση ήταν όμως χ1, άρα έχω ένα δεύτερο κάπα χ1 τετράγωνο, έτσι δεν είναι? Μείον δυναμική στο δέλτα που είναι ένα δεύτερο κάπα. Και πώς είναι η συσπήρωση? χ1 και χ2 και όλο στο τετράγωνο, και κλείνει η παρένθεση. Σου είπα πριν ότι είναι αρνητική. Γιατί λοιπόν εδώ πέρα έβαλα συν και όχι πλην? Γιατί παιδιά, εδώ η ενέργεια είναι μικρότερη από ό,τι είναι εδώ. Εδώ έχω μεγαλύτερη συσπήρωση, μεγαλύτερη ενέργεια, άρα από το μικρό αφαιρώ το μεγάλο, δηλαδή αυτό εδώ θα μου βγει αρνητικό από μόνο του. Και τι έχω εδώ? Κινητική στο δέλτα, πόση είναι? Μα στο δέλτα έχω τη μέγιστη συσπήρωση, σταμάτησε το συσσωμάτωμα. Άρα έχω 0 μείον. Κινητική στο γάμα, ένα δεύτερο μάζα συσσωματώματος επί β τετράγωνο, που είναι η ταχύτητα που απέκτησε το συσσωμάτωμα αμέσως μετά την κρούση. Αυτό λοιπόν θα ισούται με μ1 και μ2 τζ2, σωστά, συν ένα δεύτερο κάπα χ1 τετράγωνο μείον, να κάνω και εδώ πέρα την ταυτοτητούλα παιδιά και την επιμεριστική, τι θα έχω? Θα έχω μείον ένα δεύτερο κάπα χ1 τετράγωνο μείον 2 αβ, με το 2 με το 1 δεύτερο θα φύγει, άρα θα πάρω μείον κάπα χ1 χ2 συν χ2 τετράγωνο, αλλά με το μείον θα γίνει μείον, άρα μείον ένα δεύτερο κάπα χ2 τετράγωνο. Σωστά? Όπου παιδιά εδώ τι παρατηρώ? Παρατηρώ ότι η ποσότητα ένα δεύτερο κάπα χ1 τετράγωνο είναι αντίθετη της ποσότητας μείον ένα δεύτερο κάπα χ1 τετράγωνο, άρα αυτό με αυτό φεύγει. Και άρα τι μου μένει? Μου μένει ότι το μείον ένα δεύτερο μ1 και μ2 β τετράγωνο ισούται με μ1 και μ2 τζ χ2 μείον κάπα χ1 χ2 μείον ένα δεύτερο κάπα χ2 τετράγωνο. Σωστά? Το καταλαβαίνουμε? Παιδιά, σε αυτή τη σχέση έχω μάζες που τις ξέρω, ταχύτητα σωματώματος την ξέρω, μάζες τις ξέρω, τζ το ξέρω, το χ2 δεν το ξέρω, το χ1 το ξέρω, το βρήκα πριν, το κάπα το ξέρω, το χ2 δεν το ξέρω, άρα λοιπόν τι βλέπεις εδώ? Ότι έχεις μία εξίσωση δευτέρου βαθμού ως προς το χ2. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνεις εδώ? Θα κάνεις αριθμητική αντικατάσταση και θα στρώσεις το τριωνυμάκι ως προς το χ2. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Δηλαδή, θα πάρεις ένα τριώνυμο της μορφής αχ2 τετράγωνο και β2 και γ ίσο με το 0. Αυτό. Θα το λύσεις με διακρίνουσα και αν σου βγει αρνητική τιμή θα πρέπει να την απορρίψεις. Γιατί εδώ πέρα έχεις συσπήρωση. Αφού λοιπόν βρεις πόσο είναι το χ2, μετά θα πας να απαντήσεις ποια είναι η μέγιστη συσπήρωση, δηλαδή ποιο είναι το ΔLmax, το οποίο πόσο θα είναι παιδιά? Όσο είναι το χ1 και το χ2 μαζί, θα είναι χ1 και χ2. Το καταλαβαίνεις? Από εδώ λοιπόν θα βρεις το χ2, το χ1 το έχεις ήδη βρει, άρα το ΔLmax θα είναι το άφρισμα χ1 και χ2. Να το, αυτό εδώ, αυτό εδώ είναι το ΔLmax. Και προχωράμε να δούμε επόμενο ερώτημα. Πάμε να δούμε, παιδιά, μία άσκηση που έχει πέσει σε εξετάσεις. Λοιπόν, τι λέει η άσκηση? Θεωρούμε, λέει, ένα σώμα σίγμα μάζας 1 χιλιόγραμμο και ένα κονικό βλήμα μάζας μ2 ίσον 0,2 χιλιόγραμμα. Για να σφινώσουμε με τα χέρια μας ολόκληρο το βλήμα στο σταθερό σώμα σίγμα, πρέπει να δαπανίσουμε ενέργεια 100 τζάουλ. Για να δούμε. Δηλαδή,
Έχω εδώ ένα οριζόντιο επίπεδο. Εδώ έχω ένα σώμα σίγμα, το οποίο έχει μάζα μη κεφαλαίο 1 χιλιόγραμμο. Και τι μου λέει, παιδιά, αυτό είναι από ένα μαλακό υλικό, δεν είναι μπετόν, εντάξει. Και τι μου λέει, ότι εδώ εγώ έχω ένα κονικό βλήμα που έχει μαζούλα M μικρό 0,2 χιλιόγραμμα. Και μου λέει ότι αν εγώ εδώ βάλω το χέρι και αρχίσω και το πιέζω μέχρι να το σφινώσω όλο μέσα στο σώμα σίγμα 1, θα πρέπει να δαπανίσω ενέργεια 100 τζάουλ. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Και τι με ρωτάει, λέει έστω τώρα ότι το σώμα σίγμα είναι αρχικά ακίνητο πάνω στο λίγο οριζόντιο επίπεδο και πυροβολείται με το βλήμα. Δηλαδή τώρα δεν θα πάω με το χέρι να το σφινώσω, το βάζω μέσα σε ένα όπλο και το πυροβολώ. Το βλήμα κινούμενο με κινητική ενέργεια K προσκρούει στο σώμα και ακολουθεί πλαστική κρούση. Πρώτο ερώτημα. Για κινητική ενέργεια ίσον 100 τζάουλ θα μπορέσει το βλήμα να σφινωθεί ολόκληρο στο σώμα σίγμα? Δηλαδή τι μου λέει, παιδιά, αν εγώ το βάλω αυτό το βλήμα μέσα σε ένα πιστόλι και το πυροβολήσω να τρυπήσει το σώμα σίγμα και την ώρα που το βλήμα θα βγει από την κάνη του όπλου έχει κινητική ενέργεια 100 τζάουλ, όσο είναι η ενέργεια σφινώματος δηλαδή. Είναι, λέει, αρκετή αυτή η ενέργεια ώστε το βλήμα να σφινωθεί ολόκληρο μέσα στο σώμα? Για να το δούμε. Για σκέψου λίγο. Άμα εσύ πυροβολήσεις το βλήμα, αυτό εδώ θα μείνει ακίνητο? Δεν θα μετακινηθεί λίγο ή έστω θα κάνει ένα έτσι? Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Θα αποκτήσει μια κινητική ενέργεια. Εκεί είναι το κλειδί της άσκησης. Έλα να το δούμε. Για να δούμε λοιπόν τι μου λέει. Το κουτί τώρα εγώ το έχω να το εδώ ξαπλωμένο και εδώ πυροβολώ το σώμα με μια ταχύτητα V0 και με μια κινητική ενέργεια K, η οποία είναι 100 τζάουλ, δηλαδή ίση με την ενέργεια σφινώματος. Και μου λέει τι, να δω άμα το βλήμα θα σφινωθεί ολόκληρο μέσα στο σώμα. Δηλαδή αν η αρχική κινητική ενέργεια με την οποία το πρίκησα είναι αρκετή ώστε να διαπεράσει όλο το ξύλινο σώμα και να χωθεί μέσα. Εντάξει, ας φανταστούμε, παιδιά, αυτό ότι είναι από φελό, γιατί εδώ σου λέω ότι με το χέρι το σπρώχνω και μπαίνει. Φαντάζομαι ότι είναι φελός. Λοιπόν, για να δούμε. Εδώ θα έχω μία πλαστική κρούση, έτσι δεν είναι? Και αφού έχω κρούση σημαίνει ότι η ορμή του συσσωματώματος ή του συστήματος, γιατί αρχικά είναι σύστημα, θα είναι σταθερή, άρα η ορμή πριν θα ισούται με την ορμή μετά και άρα το γυρίζω σε μετρικό. Το μη μικρό που είναι η μάζα του βλήματος επί την αρχική ταχύτητα του βλήματος θα ισούται με την μάζα βλήματος και μάζα σώματος, δηλαδή συνολικά το άθροισμα είναι η μάζα συσσωματώματος επί V, όπου V είναι η ταχύτητα που θα αποκτήσει το συσσωμάτωμα αμέσως μετά την πλαστική κρούση. Ξεκάθαρο? Ξεκάθαρο. Από εδώ λοιπόν θα πάρω ότι η ταχύτητα που θα αποκτήσει το συσσωμάτωμα αμέσως μετά την κρούση θα είναι το μη προς μη και m και όλο επί v0. Σωστά? Και από την αρχή διατήρησης της ενέργειας τι θα έχω? Θα έχω ότι η ενέργεια μηχανική πριν θα πρέπει να ισούται με την ενέργεια μηχανική μετά την κρούση συν την ενέργεια σφινώματος, δηλαδή την ενέργεια που μετατράπηκε σε θερμική ενέργεια και ενέργεια μόνιμης παραμόρφωσης, καθώς το βλήμα έσκαβε μέσα στο φελό και σφινωνότανε μέσα στο φελό. Σωστά? Αυτή η ενέργεια σφινώματος είναι αυτό εδώ.
Αν προχωρήσω λοιπόν λίγο αυτή τη σχέση και κάνω κάποιες αντικαταστάσεις, θα έχω ότι ενέργεια μηχανική πριν που ήταν πια η κινητική του βλήματος. Η κινητική του βλήματος λοιπόν θα ισούται με την ενέργεια μηχανική μετά που είναι τι? Η κινητική του σωματώματος. Το 1/2 δηλαδή μη και m επί v τετράγωνο συν ενέργεια σφινώματος, το ξέρω αυτό, 100 τζάουλ. Ξεκαθαρό. Άρα, εδώ παιδιά, έχω τι? Ότι το 1/2 μη και mv τετράγωνο ισούται με κινητική μείον 100 τζάουλ. Άρα λοιπόν, αν πάω εγώ εδώ και βάλω όπου αρχική κινητική του βλήματος τα 100 τζάουλ, αν βάλω λοιπόν όπου κινητική τα 100 τζάουλ, τι θα πάρω? Ότι αυτό εδώ πέρα ισούται με το 0 και άρα τι παίρνω? Παίρνω ότι αυτό εδώ είναι 0, άρα παίρνω ότι η ταχύτητα του σωματώματος μετά την κρούση πρέπει να είναι 0. που όμως δεν είναι, γιατί το καταλαβαίνεις ότι αυτό το σώμα ή θα μετακινηθεί ή έστω θα αναπηδήσει την ώρα της κρούσης. Θα υπάρξει κινητική ενέργεια. Δεν θα είναι εκεί ακίνητο σαν την πεθερά μου που κάθεται και κοιτάει. Το καταλαβαίνεις? Άρα, εδώ τι βλέπω? Καταλήγω σε κάτι παράδοξο, γιατί εγώ την ταχύτητα την έχω βρει του σωματώματος τι? Αυτή εδώ την ποσότητα, που αυτή η ποσότητα είναι διάφορη του μηδενός. Γιατί είναι διάφορη του μηδενός? Γιατί οι μάζες είναι διάφορες του μηδενός. Το V0, η αρχική ταχύτητα με την οποία εκτόξευσα το βλήμα, προφανώς ήταν ταχύτητα διάφορη του μηδενός. Άρα το γινόμενο δύο μη μηδενικών αριθμών είναι μη μηδενικός αριθμός. Άρα καταλήγω σε άτομο, δηλαδή τι καταλαβαίνω? Καταλαβαίνω ότι αν εγώ πυροβολήσω το βλήμα με αρχική κινητική ενέργεια 100 τζάουλ, το βλήμα δεν θα σφινωθεί ολόκληρο μέσα στο σώμα. Δηλαδή, θα είναι κάπως έτσι. Ένα μέρος του βλήματος θα είναι έξω από το σώμα. Γιατί η αρχική κινητική ενέργεια που του έδωσα δεν επαρκούσε ώστε το βλήμα να σφινωθεί ολόκληρο μέσα στο σώμα. Αυτό ήταν το πρώτο ερώτημα. Και πάμε παιδιά να δούμε το δεύτερο ερώτημα. Το δεύτερο ερώτημα λέει να βρω την ελάχιστη κινητική ενέργεια που πρέπει να δώσω στο βλήμα αρχικά πυροβολώντας, ώστε η ενέργεια αυτή να φτάσει, ώστε οριακά ολόκληρο το βλήμα να σφινωθεί μέσα στο σώμα. Να θυμίσω λίγο κάποιες σχέσεις που είχαμε βρει. Είχαμε βρει ότι το V είναι το M προς M και μη επί V0, το ονομάζω σχέση 1. Και είχαμε πει ότι η κινητική minimum είναι το 1/2 μη και m επί v τετράγωνο συν 100 τζάουλ. Σωστά? Για να δούμε λοιπόν σχέση 2. Για να δούμε λοιπόν πώς θα το σκεφτούμε τώρα αυτό, πώς θα το λύσουμε παιδιά. Για να δούμε. Η αρχική κινητική minimum που πρέπει να έχει το σώμα θα δίνεται από τη σχέση 1/2 μη V0 minimum τετράγωνο. Άρα αυτό το V0 minimum που ψάχνω θα είναι το 2 ρίζα κάπα μην διαμάζα. Σχέση 3. Αν λοιπόν εγώ πάω στην 1 και της φορέσω την 3, θα πάρω ότι το V θα είναι το μη προς μη και m επί αυτό εδώ, ρίζα 2 κάπα μην δια m, σχέση 4. Και αν λοιπόν τώρα εγώ παιδιά πάω στη 2 και φορέσω την 4, τι θα πάρω? Από τη 2 μέσω της 4 θα πάρω ότι η κινητική minimum θα είναι το 1/2 μαζούλα και μαζάρα επί v τετράγωνο, που είναι αυτό το μαρκούτσι εδώ όλο. Στο τετράγωνο παιδιά θα πάει τετράγωνο και θα φύγει η ρίζα, Άρα έχω μη τετράγωνο προς μη και m τετράγωνο
επί 2K minimum προς M. Έχει τίποτα άλλο? Έχει. Συν 100. Άρα, εδώ παιδιά, το τετράγωνο με τη μαζούλα θα φύγει. Το τετράγωνο με την παρένθεση θα φύγει. Το 2 με το 2 θα φύγει. Και παίρνω ότι η κινητική minimum θα είναι μαζούλα επί κινητική minimum προς μαζούλα και μαζάρα συν 100 τζάουλ. Θα φέρω αυτό στο πρώτο μέλος, να χωρίσω γνωστούς από αγνώστους, θα βγάλω και εκείνο παράγοντα το K minimum, άρα το K minimum επί 1 μείον μάζα προς μάζα και μαζάρα, σωστά, θα πρέπει να ισούται με 100 τζάουλ και άρα η κινητική minimum θα είναι 100 τζάουλ προς 1 μείον μάζα, μάζα και μαζάρα. Σωστά. Παιδιά, αυτό το κλασματάκι είναι μικρότερο της μονάδας, Άρα, καταρχήν, αυτό εδώ πέρα θα βγει θετικό, το καταλαβαίνεις. Και θα βγει 1 μείον κάτι λιγότερο της μονάδας, δηλαδή αυτό θα βγει 0, κάτι, άρα έχεις 100 δια 0, κάτι, δηλαδή θα πάρεις αποτέλεσμα παραπάνω από 100. Πόσο θα πάρεις για την ακρίβεια? Νομίζω 120 τζάουλ βγαίνει. Κάνε αριθμητική αντικατάσταση και δες το. Και πάμε να δούμε και ένα τρίτο ερώτημα της άσκησης, που λέει ότι το τρίτο ερώτημα, παιδιά, λέει για ποια τιμή του λόγου μαζούλα βλήματος προς μάζα σώματος το βλήμα θα σφινωθεί ολόκληρο μέσα στο σώμα με αρχική κινητική ενέργεια τα 100 τζάουλ που χρειάζεται ίσα ίσα για να σφινωθεί, όπως είπαμε στην αρχή. Για να δούμε τι μας λέει και πώς θα το βρούμε και να το τεκμηριώσουμε. Εδώ έχω καταλήξει, παιδιά, σε έναν τύπο. Ο τύπος λέει ότι το K minimum είναι το 100 τζάουλ προς 1 μείον μάζα προς μάζα και μάζα. Σωστά. Και τι μου λέει? Ότι θέλει αυτό εδώ να είναι ίσο με τα 100 τζάουλ. Βρε παιδιά, για να είναι αυτό εδώ πέρα ίσο με 100 τζάουλ, δηλαδή τα 100 τζάουλ κινητικής να φτάσουν ώστε το σώμα, το βλήμα να σφινωθεί ολόκληρο μέσα στο σώμα, τι σημαίνει εδώ? Πόσο πρέπει να είναι ο παρονομαστής? Μονάδα πρέπει να είναι ο παρονομαστής. Δηλαδή θα πρέπει το 1 μείον μάζα προς μάζα και μη να τίνει στη μονάδα. Δηλαδή θα πρέπει το μάζα προς μάζα και μη να τίνει στο 0. Και εδώ τι παίρνω? Για να δούμε. Άμα διαιρέσω με το m μικρό αριθμητική παρονομαστή, έχω δικαίωμα να πολλαπλασιάσω ή να διαιρέσω αριθμητική παρονομαστή ενός κλάσματος με τον ίδιο αριθμό. Άρα λοιπόν τι θα πάρω? Θα πάρω ότι το m προς m προς το m και μη προς m πρέπει να τίνει στο 0, δηλαδή το 1, μαζούλα δια μαζούλα κάνει 1, και εδώ σπάω το κλάσμα και έχω 1 συν μάζα σώματος δια μάζα βλήματος πρέπει να τίνει στο 0. Και για να τίνει, βρε παιδιά, αυτό το κλάσμα στο 0, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρέπει να το διαιρώ με κάτι πολύ μεγάλο. Δηλαδή, τι θα πρέπει? Ο παρονομαστής του κλάσματος το 1 συν μη και m, πού πρέπει να τίνει, βρε παιδιά? Στο άπειρο πρέπει να τίνει. Και πότε αυτό θα τίνει στο άπειρο? Όταν η μάζα του σώματος είναι πολύ μεγαλύτερη της μαζούλας του βλήματος. Δηλαδή, για πρόσεξε, τι εννοεί εδώ? Αν το σώμα σίγμα δεν είναι ένα σωματάκι
φτιαγμένο από φελό, αλλά είναι ένα τάνκερ, είναι ένα αεροπλανοφόρο. Λες την ώρα που θα το πυροβολήσω με το βλήμα να τρανταχτεί και να κουνηθεί και να χρειαστεί κινητική ενέργεια ως επιπλέον ενέργεια? Όχι, ατάραχο θα μείνει. Ή αν είναι τι, ένας τείχος. Άμα εγώ πυροβολήσω τον τείχο μου, θα μετακινηθεί ο τείχος? Θα αναπηδήσει? Όχι. Γιατί η μάζα του είναι τεράστια σε σχέση με τη μαζούλα του βλήματος. Αυτό εδώ μου λέει ότι η ενέργεια τελικά των 100 τζάουλ είναι ικανή και αναγκαία ώστε να σφινωθεί το βλήμα στο σώμα, υπό την προϋπόθεση ότι το σώμα έχει τεράστια μάζα σε σχέση με εκείνη του βλήματος. Αυτή ήταν η άσκηση. Στο σημείο αυτό θεωρώ ότι έχω καλύψει επαρκώς τουλάχιστον τα πολύ βασικά πράγματα με την κεντρική πλαστική κρούση. Ίσως δεν σας έχω κάνει ένα παράδειγμα με ελαττήριο και κεκλειμένο επίπεδο, θα το δούμε όμως. Την επόμενη φορά θα σας μιλήσω για την πλάγια κρούση. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να σας πω ότι το να πατήσεις μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like ή και dislike αν δεν σας αρέσει ο τρόπος που τα λέω, βοηθάει πάρα πολύ την ανάπτυξη του καναλιού και της παρέας, όπως επίσης βοηθάει και το να κοινοποιήσεις αυτό το βίντεο ή να μιλήσεις σε κάποιους φίλους, γνωστούς και συγγενείς, ώστε και αυτοί με τη σειρά τους να έρθουν να κάνουν εγγραφή, να παρακολουθήσουν και να ενδεχομένως επωφεληθούν από αυτά τα λίγα που μπορώ να σου πω. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.